Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του GameWorld.gr. Έχουμε μαζί μας το MLS IQ Talk και σήμερα θα κάνουμε unboxing. Το MLS IQ Talk είναι το πρώτο ελληνικό κινητό τηλέφωνο, το πρώτο ελληνικό smartphone. Προέρχεται από την MLS, την εταιρεία που φτιάχνει τα γνωστά GPS, τα οποία φυσικά χρησιμοποιείτε πολλοί από εσάς για το αυτοκίνητό σας, ειδικά το Token Drive είναι αρκετά γνωστό. Και αυτό λοιπόν είναι το IQ Talk, το πρώτο ελληνικό κινητό τηλέφωνο. Είναι smartphone, έχει κάμερα, έχει κάμερα 5 MP, έχει οθόνη 4,3 ιντσών, έχει 3G, έχει βεβαίως το GPS της MLS ενσωματωμένο. Εδώ θέλουμε βέβαια και τα απαραίτητα εργαλεία. Αυτό ακριβώς. Η MLS είναι εταιρεία η οποία δρεύει στη Θεσσαλονίκη. Έχει την έδρα της εκεί και βέβαια έχει παράρτημα και στην Αθήνα. Και σκοπεύει να επεκταθεί αρχικά στην αγορά της Τουρκίας και αργότερα στα Βαλκάνια και γιατί όχι και στην υπόλοιπη Ευρώπη. 4,3 MP, να πούμε ότι είναι κατά 0,3 MP μεγαλύτερη σε σχέση με το iPhone, το 5 κυκλοφόρησε τώρα. Τα προηγούμενα iPhone είχαν 3,5 MP. Εδώ όπως βλέπετε έχουμε έναν βραχίωνα του κινητού τηλεφώνου. Ο οποίος χρησιμεύει έτσι ώστε να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε και ως GPS στο αυτοκίνητό μας. Αυτή η βεντούζα, σας προειδοποιώ, το βραχίωνα, μερικές φορές ξεκολλάει μετά από χρήση, μετά από περίπου ένα χρόνο θα τη δείτε ότι δεν θα είναι και τόσο στα καλά της. Λοιπόν, αυτή εδώ λοιπόν είναι η βεντούζα έτσι ώστε να χρησιμοποιήσετε το κινητό σας και μέσα στο αυτοκίνητο. Αυτό είναι λοιπόν το MLS IQ Talk. Βλέπετε ότι έχει home button, μενού, back, αναζήτηση. Εδώ έχει το SIM Android. Χρησιμοποιεί λοιπόν λειτουργικό σύστημα Android. Μπορείτε να μπαίνετε στο Android Market να κατεβάσετε και την εφαρμογή του GameWorld.gr. Τι άλλο βλέπουμε στη συσκευασία? Εδώ είναι μια απλή επισήμανση. Εδώ είναι ένας γρήγορος οδηγός για το κινητό τηλέφωνο. Και εδώ είναι τα υπόλοιπα εξαρτήματα που έχουμε μέσα, που προφανώς θα είναι φορτιστής. Αρκετά μικρός. Εδώ είναι η μπαταρία του κινητού. Το πολύ καλό με το MLS IQ Talk είναι η τιμή του, η οποία ξεκινάει από μόλις 232 ευρώ. Δηλαδή, έχετε ένα κινητό τηλέφωνο το οποίο εκτός από smartphone με λειτουργικό σύστημα Android σας έχει μέσα Bluetooth, ραδιόφωνο, Wi-Fi, κάθε λειτουργία που έχει δηλαδή και ένα οποιοδήποτε smartphone. Συν Bluetooth και ραδιόφωνο δεν βρίσκει κάποιος έτσι εύκολα. Εδώ λοιπόν όπως βλέπετε είναι και η πίσω όψιτο που μπαίνει η μπαταρία για να τεθεί σε λειτουργία. Οκ, λοιπόν βάλαμε και την μπαταρία. Οκ, τώρα έκλεισε. Ωραία, και τώρα μόλις άνοιξε. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε το MLS ως GPS και με τη φωνή σας. Έχει άριστη φωνητική ανταπόκριση. Πιο γρήγορη από τα GPS του αυτοκινήτου. Είναι τελευταία έκδοση και βέβαια μπορείτε να το αναβαθμίσετε και πολύ εύκολα. Και αυτό είναι η αρχική του οθόνη, από εδώ ξεκλειδώνει. Βλέπετε έχει τη λειτουργία ενός smartphone. Εδώ είναι η επιφάνεια εργασίας. Όπως βλέπετε στο πάνω μέρος υπάρχουν μέχρι 5 οθόνες.
Υπάρχει λειτουργία token call, με την οποία μπορείτε να πείτε απλά το όνομα μιας επαφής και να την καλέσει. Και μάλιστα η ανταπόκριση είναι πολύ καλή, γιατί το έχουμε δοκιμάσει και στην MLS το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Έχει εδώ τις βασικές επιλογές, Gmail, ημερολόγιο και οτιδήποτε άλλο θέλετε να κατεβάσετε από Android Market. Μηνύματα, η κάμερα που είναι 5 MP. Βλέπετε ότι έχει πολύ καλή ανάλυση. Εντάξει, τουλάχιστον κάνει τη δουλειά της. Twitter, Facebook, πρόσβαση στο ίντερνετ και γενικά οτιδήποτε έχει ένα συνηθισμένο smartphone, με τη διαφορά ότι είναι ελληνικό, έχει πολύ καλή τιμή, ενώ θα περιμέναμε σαφώς μεγαλύτερο κόστος, και έχει και ενσωματωμένο GPS, οπότε μπορείτε να δώσετε φωνητική εντολή και να το χρησιμοποιήσετε και για το αυτοκίνητό σας. Και αφού λοιπόν καθαρίσαμε τον κακό χαμό που υπήρχε πίσω στο τραπέζι, πάμε να δούμε λίγο τις βασικές λειτουργίες του κινητού, από τις οποίες διαφέρει το MLS IQ Talk από τα υπόλοιπα Android κινητά. Εδώ καταρχήν είναι το μενού. Βλέπετε στο βάθος πως αλλάζει το background με το φυτό που μας έχουν επιλέξει. Γενικά υπάρχει το λεγόμενο parallax scrolling. Εδώ υπάρχει το ρολόι, ημερολόγιο, Gmail, φακός, εφαρμογή που κατεβάζετε ήδη από το Android Market, μουσική, ραδιόφωνο FM που παρέχεται μαζί με τη συσκευή. Στο κάτω μέρος βλέπετε υπάρχει το κουμπί της κλήσης των επαφών. Να δούμε αυτό ακριβώς τι είναι. Ωραία, από εδώ πηγαίνουμε στα applications. Εδώ είναι το κουμπί για τα αγαπημένα. Και εδώ αντίστοιχα συνδέσεις στο ίντερνετ. Ας δούμε τις βασικές εφαρμογές για τις οποίες διαφέρει το MLS IQ Talk από τα υπόλοιπα κινητά. Ξεκινάμε από το token call, το οποίο λειτουργεί με παρόμοιο τρόπο με το SMS του και το mail του, δηλαδή αναφέρουμε το όνομα της επαφής και αντίστοιχα την καλούμε ή στέλνουμε μήνυμα γραπτός σε πρώτη φάση. Σύντομα θα υπάρχει και φωνητική δυνατότητα μηνυμάτων. Ξεκινάμε λοιπόν να το δούμε και στην πράξη. Γιώργος. Παρακαλώ επιλέξτε. Εδώ βλέπετε έχουμε Γιώργηδες και με ελληνικούς χαρακτήρες και με γκρίκλις. Επομένως το πρόγραμμα αντιλαμβάνεται και τους δύο τρόπους. Αντίστοιχα λειτουργεί και τρόπος με τα SMS. Γιώργος. Παρακαλώ επιλέξτε. Αν δηλαδή υπάρχει μόνο ένας Γιώργος, τον καλεί απευθείας ή σας οδηγεί σε οθόνη SMS για να στείλετε απευθείας μήνυμα. Εδώ για κάποιο λόγο μας έστειλε στην εφαρμογή αγαπημένα και όχι εκεί που θέλαμε. Αυτό προφανώς είναι bug. Πάμε άλλη μία. Γιώργος. Παρακαλώ επιλέξτε. Οκ. Και από εδώ στέλνουμε το μηνυματάκι μας. Πάμε να δούμε και το Token Drive, το οποίο λειτουργεί με παρόμοιο τρόπο με το γνωστό GPS των αυτοκινήτων. Όσοι θα έχετε ήδη το MLS Token Drive θα το γνωρίζετε. Με τη διαφορά ότι αυτό είναι πολύ πιο γρήγορο. Δείτε λοιπόν εδώ την ταχύτητά του. Πείτε μου σας παρακαλώ το όνομα του Δήμου. Αργυρούπολη. Αργυρούπολη. Πείτε το όνομα του δρόμου. Γερουλάνου. Γερουλάνου. Πείτε τον αριθμό. 15. 15. Ο προορισμός σας είναι Γερουλάνου 15. Αργυρούπολη. Και στη συνέχεια συνδέεται με GPS και μας καθοδηγεί. Και κάτι τελευταίο που θα ήθελα να δείξω, έτσι, το οποίο με παραξένεψε. Το να στείλει κάποιος μήνυμα είναι σχετικά εύκολη η χρήση του πληκτρολογίου,
Όταν υπάρχει μια επαφή στην οποία δεν έχουμε εισάγει αριθμό κινητού, δεν μπορούσα να βρω πώς την κάνουμε επεξεργασία. Βλέπετε εδώ το μενού είναι κάπως περίεργο. Γενικά το user interface μου φάνηκε λίγο έτσι, πιο παλιό, να το πω, δύσχριστο, με μεγάλα fonts αναδιαστήματα. Κατά τα άλλα είναι μια φθηνή πρόταση, στα 230 ευρώ ξεκινάει η τιμή αγοράς του. Είναι το πρώτο ελληνικό κινητό, το πρώτο ελληνικό smartphone από την MLS και για όσους επιθυμούν μια φθηνή και καλή λύση στο smartphone μπορούν να του ρίξουν μια ματιά.